δικαίωμα στο φως. Ήταν ακόμα σκοτάδι όταν το ξυπνητήρι του Αλέξη χτύπησε. Όχι με ήχο, αλλά με ένα απαλό σκούντιμα από τη μητέρα του. Ο Αλέξης, 10 χρονών, πετάχτηκε από το κρεβάτι γεμάτος ενθουσιασμό. Σήμερα ήταν η μέρα της μεγάλης σχολικής εκδρομής. Φόρεσε το αγαπημένο του φούτερ, άρπαξε τη σχολική του τσάντα, που ήταν γεμάτη σάντουιτς και χυμούς, και έτρεξε προς την πόρτα. Την ίδια ακριβώς στιγμή, χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά, σε μια άλλη γωνιά του πλανήτη, ένα άλλο 10χρονο αγόρι, ο Ικμπάλ, ξυπνούσε κι αυτός μέσα στο σκοτάδι. Δεν είχε ξυπνητήρι, ούτε η μαμά του τον ξύπνησε με ένα χάδι. Τον ξύπνησε η παγωμένη υγρασία του πατώματος και η αγριεμένη φωνή του επιστάτη που τον πίεζε με τα δυνατά του χέρια. Ο Ικμπάλ δεν φόρεσε χρωματιστά ρούχα, ούτε πήρε τσάντα για το σχολείο. Δεν είχε πάει ποτέ του σε σχολείο. Φόρεσε τα ίδια σκισμένα ρούχα της προηγούμενης μέρας και περπάτησε με γυμνά πόδια μέχρι το υπόγειο εργαστήριο χαλιών. 2 παιδιά ίδιας ηλικίας, τόσο διαφορετικοί κόσμοι. Η μέρα του Αλέξη ήταν γεμάτη χρώματα, φωνές και γέλια. Στο πουλμανάκι τραγουδούσε με τους φίλους του. Στο πάρκο έτρεξε τόσο πολύ που λαχάνιασε, έπαιξε ποδόσφαιρο και μετά κάθισε κάτω από ένα δέντρο για να φάει το κολατσιό του. Τα χέρια του Αλέξη ήταν λερωμένα με χώμα από το παιχνίδι και την πράσινη χλόη. Η μέρα του Ικμπάλ ήταν γκρίζα και βουβή. Κάθισε στο ξύλινο σκαμνί του, μπροστά σε έναν τεράστιο αργαλειό, όπως έκανε κάθε μέρα από την Ανατολή μέχρι τη δύση του ήλιου. Τα δάχτυλά του, μικρά και αδύναμα, έπρεπε να πλέκουν ασταμάτητα τους σκληρούς κόμπους των χαλιών. Αν σταματούσε έστω και για 1 λεπτό να πάρει ανάσα, ο επιστάτης φώναζε. Τα χέρια του Ικμπάλ δεν είχαν χώμα από παιχνίδι, είχαν πληγές και μικρά κοψίματα από τις κλωστές. Το μεσημέρι, ο Ικμπάλ κοίταξε από ένα μικρό σκονισμένο παράθυρο ψηλά στον τοίχο. Είδε μία αχτίδα ήλιου να πέφτει στο πάτωμα. Σκέφτηκε πώς θα ήταν να τρέχει ελεύθερο σε ένα λιβάδι. Δεν ήξερε τι σημαίνει εκδρομή, αλλά ήξερε τι σημαίνει θέλω να παίξω. Μια μικρή σταγόνα δάκρυ κύλησε στο μάγουλό του, αλλά τη σκούπισε γρήγορα με τον ώμο του για να μην χάσει χρόνο από τον αργαλειό. Όταν νύχτωσε, ο Αλέξης επέστρεψε στο σπίτι του. Ήταν κουρασμένος, αλλά με μια γλυκιά κούραση. Αγκάλιασε τους γονείς του, τους διηγήθηκε όλα όσα έζησε, έκανε ένα ζεστό μπάνιο και ξάπλωσε στο κρεβάτι του. Πριν κλείσει τα μάτια του, κοίταξε ένα όμορφο, πολύχρωμο χαλί στο πάτωμα του δωματίου του και σκέφτηκε πόσο τυχερός ήταν. Την ίδια ώρα, ο Ικμπάλ άφηνε επιτέλους τον αργαλειό. Το σώμα του πονούσε από την ακινησία και τα μάτια του έκαιγαν από το λιγοστό φως. Έφαγε ένα ξερό κομμάτι ψωμί και ξάπλωσε στο σκληρό πάτωμα δίπλα στους άλλους μικρούς του φίλους. Πριν κλείσει τα μάτια του, κοίταξε τα πληγωμένα του χέρια. Δεν είχε όνειρα για το αύριο. Ήξερε ότι η επόμενη μέρα θα ήταν ακριβώς η ίδια. Κι όμως, ξαφνικά η πόρτα του υπογείου άνοιξε σιγά σιγά. Δεν ήταν ο αυστηρός επιστάτης. Ήταν μια ομάδα ανθρώπων από μια οργάνωση προστασίας των παιδιών, μαζί με δασκάλους και κοινωνικούς λειτουργούς, που έψαχναν εδώ και καιρό να βρουν αυτό το κρυφό εργαστήριο. Πλησίασαν τα παιδιά όχι με φωνές, αλλά με ανοιχτές αγκαλιές, κουβέρτες και ένα ζεστό χαμόγελο. «Μη φοβάστε», τους είπε μια γυναίκα με γλυκιά φωνή, σκύβοντας δίπλα στον Ικμπάλ. «Η δουλειά εδώ τελείωσε. Από αύριο θα είστε εκεί που ανήκετε, στο σχολείο». Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ο Ικμπάλ ένιωσε την καρδιά του να χτυπάει δυνατά από χαρά και όχι από φόβο. Ξάπλωσε να κοιμηθεί, αλλά αυτή τη φορά
Πριν κλείσει τα μάτια του, δεν κοίταξε τις πληγές στα χέρια του. Κοίταξε το μέλλον και για πρώτη φορά στη ζωή του ονειρεύτηκε. Ονειρεύτηκε ένα τετράδιο, μια ξύστρα και ένα πράσινο λιβάδι. Η ιστορία του Ικμπάλ είχε ένα όμορφο τέλος, γιατί κάποιοι μεγάλοι αποφάσισαν να μην κλείσουν τα μάτια τους. Όμως η αλήθεια είναι ότι εκεί έξω υπάρχουν ακόμα πολλά παιδιά που περιμένουν τη δική τους αχτίδα φωτός. Και κάπου εδώ η ιστορία συναντά και όλους εμάς. Πώς θα μπορούσαμε με μικρές πράξεις στην καθημερινότητά μας, στο σχολείο, στο σπίτι, στην εργασία, να βοηθήσουμε ώστε κανένα παιδί να μην νιώθει μόνο και απροστάτευτο. Όλα τα παιδιά του κόσμου έχουν τα ίδια μάτια, την ίδια ανάγκη για αγκαλιά και το ίδιο δικαίωμα στο παιχνίδι και τη γνώση. Άνθρωποι σε όλο τον κόσμο αγωνίζονται καθημερινά για να σώσουν παιδιά σαν τον Ικμπάλ. Και το πρώτο βήμα για να αλλάξει ο κόσμος είναι να μάθουμε εμείς οι ίδιοι να νοιαζόμαστε, να μοιραζόμαστε και να μην ξεχνάμε ότι κανένα παιδί δεν πρέπει να κρατάει εργαλεία αντί για μολύβια, ακόμη και αν είναι πολύ μακριά από εμάς.